Με τις αθλητικές ειδήσεις της ημέρας συνεχίζουμε. Θα δώσω αμέσως το λόγο στον Μάνο Βαϊδάκη, ο οποίος έχει ρεπορτάζ καταρχήν από τη Β' Εθνική. Καλό μεσημέρι, Μάνο. Καλό μεσημέρι, Εβίγη. Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Πρεμιέρα λοιπόν την Κυριακή για τις κριτικές ομάδες της Football League, Αθλητικό Μελοχανιά και Επισκοπή. Αμφότερες πήραν ισοπαλίες. Ο ΑΟΧ στην Ερμιονίδα κόντρα στην τοπική ομάδα 0-0, με τον ΑΟΧ να παίζει για πολύ μεγάλο διάστημα με παίχτη λιγότερο από 37 με την αποβολή του Γκότοβου του κεντρικού του αμυντικού. Ενώ η Επισκοπή την ίδια ώρα ήρθε ισόπαλη. Ερχόταν μάλλον ισόπαλη 1-1 με τον Αχαρναϊκό, τον οποίο υποδέχτηκε στο Θεοδόρος Βαρδινογιάννης. Πάμε να δούμε την κάρτα με τα αποτελέσματα της πρεμιέρας αναλυτικά στην δεύτερη εθνική, μιλώντας πάντα για τον Νότιο Όμιλο. Να δούμε την βαθμολογία και την επόμενη αγωνιστική. Ψαχνά λοιπόν Καλυθέα 2-0, Άλυμος Πανιλιακός 1-1, Επισκοπή Αχαρναϊκός 1-1, Αίγιο ΑΕΚ 0-1, Ερμιονίδα ΑΟΧ 9-0 και Απόλλων Σμύρνης Φωστήρας 1-0. Όλα τα μάτσαν άντερ στοιχηματικά. Σημειώθηκαν ελάχιστα γκολ στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Ρεπό έκανε η Παναχαϊκή. Συνεπώς, τρεις ομάδες που έχουν κερδίσει έχουν από τρεις βαθμούς στον πίνακα: Ηρακλής, Απόλλων και ΑΕΚ. Ένας βαθμός για Άλυμο, Επισκοπή, Πανιλιακό, Χαρναϊκό, Ερμιονίδα και Αοχανιά. Ενώ δίχως πόντο, Αίγιο, Φωστήρας, Καλυθέα και φυσικά η Παναχαϊκή, η οποία ακόμα δεν έχει μπει σε δράση. Πάμε να δούμε και το πρόγραμμα της δεύτερης αγωνιστικής. Τρία μάτς πιθανότατα θα γίνουν Παρασκευή. Τα δύο σίγουρα είναι το Πανιλιακός Πανηγιάλιος γειτονικό ντέρμπι και το Παναχαϊκή Ηρακλής Ψαχνών στις 5 και 7 η ώρα το απόγευμα αντίστοιχα. Πιθανότατα και σύμφωνα με τελευταίες πληροφορίες και το μάτς του ΑΟΧ 9 με τον Φωστήρα θα γίνει Παρασκευή. Καθώς την Κυριακή είναι προγραμματισμένος αγώνας για την Super League του Πλανιά με την Ξάνθη στο ίδιο γήπεδο. Την Κυριακή επίσης θα παίξουν Καλυθέα Άλυμος και Αχαρναϊκός Ερμιονίδα, αλλά και ΑΕΚ Απόλλων Σμύρνης, η οποία ξεκινάει στις 6 το απόγευμα, και γνωρίζουμε τις ώρες συγκεκριμένα τρία παιχνίδια, διότι έχουν ανακοινωθεί από το ΟΤΕ TV, το συνδρομητικό κανάλι που έχει τα δικαιώματα του πρωταθλήματος. Λοιπόν, θα κάνει η Επισκοπή. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι έγινε χθες στο Θεόδωρο Βαρδινογιάννης και πώς η Επισκοπή, αν και βρέθηκε πίσω σκορ, κατάφερε με ένα εξαιρετικό γκολ από τον Φώτη Δουμάνη να πάρει την ισοπαλία κόντρα στον Αχαρναϊκό. Πώς και πώς περίμεναν στο Ρέθυμνο την πρεμιέρα του πρωταθλήματος της Football League, προκειμένου να συνδυάσουν την επιστροφή της Επισκοπής στην φυσική της έδρα με νίκη στο πρωτάθλημα της Football League. Πρώτη αγωνιστική λοιπόν, Επισκοπή Αχαρναϊκός. Μοιρασιά στο Ρέθυμνο, καθώς οι δύο ομάδες ήρθαν ισόπαλες με σκορ 1-1 πριν την έναρξη της αναμέτρησης. Τηρήθηκε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του Κώστα Κατσούλη. Πάμε στο παιχνίδι. Στο 18ο λεπτό, μια κεφαλιά από τον Μποτονάκη από καλή θέση. Η μπάλα πέρασε εκτός εστίας. Στο 18ο λεπτό, ενώ λίγο αργότερα, στο 35, ο Δελίμπασης έκανε πολύ ωραία ενέργεια. Απέφυγε τον αντίπαλό του και έκανε ένα διαγώνιο σούτ, όμως ο Παγουδής κατάφερε να μπλοκάρει με δεύτερη προσπάθεια. Πάμε στο δεύτερο ημίχρονο, που δεν ξεκίνησε ιδανικά για την Επισκοπή, καθώς στο 49 ο Γιέσιτς με πολύ ωραία ενέργεια έδωσε στον Παπατόλιο, ο οποίος με έναν κεραυνό άνοιξε το σκορ στο Θεόδωρος Βαρδινογιάννης. Εδώ ξανά πάρα πολύ ωραίο το γκολ, πολύ δυνατό σούτ από τον Παπατόλιο και 0-1 για την ομάδα από το Μενενίδη, τον Αχαρναϊκό. Ψυχρολουσία στο Θεόδωρος Βαρδινογιάννης. Μια ψυχρολουσία όμως που δεν κράτησε πολύ, ούτε 10 λεπτά δεν κατάφεραν να χαρούν το προβάδισμά τους οι Αθηναίοι, καθώς το 58 με αυτή την κολάρα ο Φώτης Δουμάνης έφερε το μάτς στα ίσια. Καταπληκτικό γκολ από τον νεαρό μεσοπιθετικό, έστειλε μπάλα στο γάμα της εστίας του Παγουδή για το 1-1 και βεβαίως έδωσε το σύνθημα στην κερκίδα να ενισχύσει την προσπάθεια της Επισκοπής προκειμένου να φτάσει στην μεγάλη ανατροπή. Βέβαια ο Χαρναϊκός είχε μια πολύ καλή στιγμή εδώ με τον Γουναρίδη να σώζει η σωτήρια, ενώ στο 86 λίγο πριν το φινάλε η Επισκοπή θα μπορούσε να πάρει το παιχνίδι, όταν στο φάουλ του Δουμάνη ο Παγουδής εκτινάχθηκε, έδιωξε σε κόρνερ εντυπωσιακά για να μείνει μέχρι το φινάλε το 1-1 στο Θεόδωρος Βαρδινογιάννης. Ο Αθλητικός Όμιλος Χανιά από την άλλη, παρά το γεγονός ότι ξεκίνησε με πρόβλημα την αναμέτρηση κόντρα στην Ερμιονίδα, καθώς πριν ξεκινήσει το μάτς τραυματίστηκε ο Κοντέων, ενώ στο 37 αποβλήθηκε ο Γκότοβος με δεύτερη κίτρινη κάρτα, την οποία και τις δύο τις αντίκρισε μέσα σε λίγα λεπτά. Παρ' όλα αυτά λοιπόν και παρά τις δυσκολίες που είχε, κατάφερε να πάρει εύκολα τον βαθμό της ισοπαλίας κόντρα στην πρωτοεμφανιζόμενη σε κατηγορία ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Ερμιονίδας, ενώ μάλιστα θα μπορούσε κάλλιστα, αν ήταν πιο προσεκτικός και πιο εύστοχος στην τελική προσπάθεια, να έχει
πάρει και την νίκη. Σαφώς όμως το πρώτο δείγμα γραφή στο πρωτάθλημα για τον Αθλητικό Μήλο Χανιά ήταν συνέχεια των επίσημων αγώνων στο κύπελο. Πάρα πολύ ενθαρρυντική, πολύ καλή εικόνα για την χανιώτικη ομάδα, η οποία έδειξε ότι και χαρακτήρα έχει και μέταλλο, αλλά και ότι μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στο φετινό πρωτάθλημα τη δεύτερη εθνική κατηγορία. Αφήνουμε την Football League, πάμε στην τρίτη εθνική, τρίτη αγωνιστική για τον τέταρτο κριτικό όμιλο, εκεί όπου από τι κριτικέ ομάδε η μοναδική η οποία κέρδισε ήταν ο Κρουσόνα που επιβλήθηκε τη Νέα Ιωνία με 2-1 στην έδρα του. Ο Γιούχτας ήρθε ισόπαλος 0-0 με τον Ιωνικό, μια ομάδα από τα φαβορή της διοργάνωσης. Ο Ηρώτος έμεινε στο 2-2 απέναντι στην Τριγλία Ραφίνας, αν και βρέθηκε πίσω σκορ με 2-0, ενώ βαριά ήταν υπέστη η αναγέννηση Ιεράπετρας με αντίπαλο την Κηφισιά. Πάμε να δούμε στην κάρτα τα αποτελέσματα και βεβαίως συνέχεια θα δούμε και το βίντεο από τον μάτς του Κισαμικού κόντρα στον Αστέρα Βάρης που έλεγα νωρίτερα. Γιούχτας λοιπόν Ιωνικός 0-0, Κισαμικός Αστέρας Βάρης 1-1, Ηρώτος Τριγλία 2-2, Ηλυσιακός Γλυφάδα 2-1, Κηφισιά Ιεράπετρα 4-0, Κρουσόνας Νέα Ιωνία 2-1 και στο περιοδικό ντέρμπι Ατρόμητος Εθνικός 0-0. Στη βαθμολογία, Κισαμικός, Ηρώτος και Κηφισιά προελάβουν, έχουν από 7 βαθμούς. Στους 5 Τριγλία, Ατρόμητος και Αστέρας Βάρης. 4 ο Ιωνικός και ο Ηλυσιακός. 3 η Νέα Ιωνία, ο Γιούχτας και ο Κρουσόνας. 2 ο Εθνικός, χωρίς πόντο η Γλυφάδα με την αναγέννηση Ράπετρας. Για την επόμενη τώρα τέταρτη αγωνιστική θα παίξουν Κισαμικός Γιούχτας, κριτικό ντέρμπι, Ιωνικός Ηρώτος, Αστέρας Βάρης Ηλυσιακός, Τριγλία Κηφισιά, Γλυφάδα Κρουσόνας, Ιεράπετρα Ατρόμητος Πειραιά και Νέα Ιωνία Εθνικός. Στο Μάλεμε χθες ο Κισαμικός απέναντι στον υπολογίσιμο Αστέρα Βάρης τα βρήκε σκούρα. Οι φιλοξενούμενοι προηγήθηκαν στο πρώτο ημίχρονο στο 31 στην πρώτη τους επίσκεψη στα καρέ του Κισαμικού, ο οποίος συνέχεια πάλεψε και μόχθησε για να φτάσει στην ισοφάριση. Τελικά τα κατάφερε στο 94, αφού βέβαια νωρίτερα είχε γλιτώσει και δεύτερο γκολ σε δύο περιπτώσεις με μεγάλες ευκαιρίες των φιλοξενούμενων. Στο 94 λοιπόν, με λυτρωτή τον Αλέξη Λιοντάκη, ο Κισαμικός πήρε τον βαθμό της οπαλίας και έμεινε στην κορυφή του πίνακα. Ο Κισαμικός, υποδεχόμενος στον Αστέρα Βάρης, ήθελε να τριπλασιάσει τις νίκες του στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής μετά την διακοπή της μίας εβδομάδας, ωστόσο δεν τα κατάφερε, έμεινε ισόπαλος με σκορ 1-1 στο γήπεδο του Μάλεμε, με το γκολ μάλιστα να έρχεται στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Πριν την έναρξη της αναμέτρησης, στηρίχθηκε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του Κώστα Κατσούλη. Η πρώτη ευκαιρία στο μάτς ανήκε στους γηπεδούχους. Έπειτα από εκτέλεση φάουλ του Λότα έγινε η κεφαλιά από τον Πέντσα. Ο Μαρινάκης μπλόκαρε. Ο Μαρινάκης που ήταν από τους διακριθέντες, αν όχι ο καλύτερος από τους φιλοξενούμενους. Λίγο αργότερα μια ευκαιρία για τον Κισαμικό στο 12 με τον Κυπτίου να σουτάρει, όμως την μπάλα να περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου. Στο 19 ακόμη μια μεγάλη ευκαιρία με τον Πέντσα απέναντι στον Μαρινάκη να μην μπορεί να τον κερδίσει. Εξαιρετική αντίδραση του goalkeeper και φτάνουμε στο 31 όταν ήρθε το goal από τον Μάγκο έπειτα από φάουλ του Μανδύλη. Με κεφαλιά άνοιξε το σκορ, αδράνησε η άμυνα του Κισαμικού. Η εκτέλεση στην καρδιά της περιοχής, εδώ θα δούμε ξανά. Έγινε κεφαλιά από τον Μάγκο, δεν μπορούσε να αντιδράσει ο Λαζαρίδης και 0-1 ψυχρολουσία στο γήπεδο του Μάλεμε. Ο Κισαμικός παρόλα αυτά δεν το έβαλε κάτω. Είχε μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία στο 38 με το σουτ του Μπουτονάκη, το οποίο έδιωξε εντυπωσιακά σε κόρνερ ο Μαρινάκης. Λίγο μετά στο 39 η σέντρα του Λότα και το σουτ από τον Πέντσα έδιωξε ο Μαγκίνας. Περνάμε στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Κισαμικός αύξησε την πίεσή του μόλις στο 46, στο πρώτο λεπτό της επανάληψης. Μια καλή στιγμή για την ομάδα του Σπύρου Παξεβάνου, που ήταν κυρίαρχη στο γήπεδο. Εδώ το σουτ από τον Τσερκέζο, η μπάλα πέρασε έξω στο 58. Λίγο μετά, έπειτα από ωραία ενέργεια του Βλάχου, στο 66, το σουτ που έγινε από τον Μποτονάκη πέρασε έξω, ήταν κόρνερ. Στην συνέχεια μια εκτέλεση corner τεράστια, επέμβαση ξανά από τον Μαρινάκη στην προσπάθεια του Μποτονάκη. Ο Μαρινάκης έκανε τα πάντα για να κρατήσει το 0, όμως δεν τα κατάφερε τελικά. Μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Αστέρα Βάρης να κλειδώσει το τρίποντο, όμως ο Λαζαρίδης αρνήθηκε τον γκολ στο 70 σε σουτ του Καζατζή. Και πάμε στο 76. Μια πάρα πολύ ωραία σέντρα από τον Βερόν, ο οποίος μόλις είχε μπει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Τσουκουδάκης δεν μπόρεσε να σκοράρει.
Και λίγο μετά στο 86 ήρθε η απάντηση από τον Αστέρα Βάρης με μια καλή ευκαιρία με τον Τσαφταρίδη. Ο Λαζαρίδης απέκρουσε και ο Καζατζής στη συνέχεια εξ επαφής πλάσαρε out. Και φτάνουμε στο 94 όταν ήρθε το γκολ του Σελινιωτάκη για να λυτρώσει τον Κισαμικό. Στο τέταρτο λεπτό των καθυστερήσεων, έπειτα από το κόρνερ που έγινε από τον Σουμπασάκη, ο Σελινιωτάκης με διπλή προσπάθεια και με προβολή κέρδισε τελικά τον Μαρινάκη και χάρισε τον βαθμό της ισοπαλίας στον Κισαμικό, που βάσει απόδοσης άξιζε σίγουρα το να πάρει αυτή την ισοπαλία. Μάλιστα τον γκολ του Σελινιωτάκη έδωσε το ένας μας κερκίδες για τρελά πανηγύρια, τελικό αποτέλεσμα στο Μάλεμε, Κισαμικός Αστέρας Βάρης 1-1. Μάλιστα, αυτές ήταν οι σημαντικότερες αθλητικές ειδήσεις. Πάμε αμέσως στα νέα για τον καιρό, να δούμε πώς θα διαμορφωθεί το σκηνικό για αύριο Τρίτη. Χθες πάντως και γενικότερα το Σαββατοκύριακο κύλησε με ηλιοφάνεια, κάπως έτσι ξεκίνησε και η εβδομάδα. Αύριο θα δούμε και νεφώσεις. Σε ολόκληρο το νησί θα έχουμε ηλιοφάνεια με διαστήματα τοπικών νεφώσεων, η θερμοκρασία από 23 έως 24 βαθμούς, η άνεμη στα 3 μποφόρ. Πιο αναλυτικά, για αύριο Τρίτη, 14 του μηνός, στα Χανιά θα έχουμε ηλιοφάνεια και αυξημένα διαστήματα νεφώσεων το πρωί, η θερμοκρασία στους 20 βαθμούς, ανάλογος ο καιρός και το μεσημέρι με τη θερμοκρασία να ανεβαίνει στους 23 βαθμούς Κελσίου, η άνεμη από 2 έως 3 μποφόρ. Ηλιοφάνεια και στο Ρέθυμνο με διαστήματα τοπικών νεφώσεων, η θερμοκρασία από 17 έως 23 βαθμούς Κελσίου τις μεσημερινές ώρες, το βράδυ όμως θα εκδηλωθούν βροχοπτώσεις και η θερμοκρασία θα πέσει στους 20 βαθμούς Κελσίου. Στο Ηράκλειο θα έχουμε περιορισμένη ορατότητα το πρωί με τη θερμοκρασία να πέφτει στους 15 βαθμούς. Το μεσημέρι όμως ο καιρός θα βελτιωθεί, θα έχουμε ηλιοφάνεια και νεφώσεις μόνο κατά τόπους. Η θερμοκρασία στους 23 βαθμούς, το βράδυ στους 19 με νεφώσεις. Στον Άγιο Νικόλαο νεφελώδης ο καιρός στις πρωινές ώρες, στους 17 βαθμούς θερμοκρασία. Σταδιακά οι καιρικές συνθήκες θα βελτιωθούν, θα έχουμε ηλιοφάνεια με νεφώσεις κατά περιοχές. Η θερμοκρασία στους 24 βαθμούς Κελσίου, το βράδυ στους 19. Και εδώ ασθενείς οι άνεμοι. Να ρίξουμε τώρα μια ματιά και στις θερμοκρασίες που θα έχουν αύριο κάποιες από τις περιοχές του νησιού μας. Και αν είμαστε έτοιμοι να δούμε την καρτούλα μας, στα Σφακιά λοιπόν, θερμοκρασία αύριο Τρίτη 14 του μηνός θα κυμανθεί από 16 έως 25 βαθμούς, στο Ζαρό από 13 έως 23, στην Παλαιόχωρα από 18 έως 25, στο Τιμπάκι από 15 έως 23, στη Σιτή από 18 έως 22, στο Καστέλι από 19 έως 23, στις Βρύσες από 16 έως 25 και τέλος στην Κάνδανο από 16 έως 23 βαθμούς Κελσίου. Και κάπου εδώ εμείς θα σας αποχαιρετήσουμε. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο το μεσημέρι στις 3. Μείνετε στην τηλεόραση Κίδο να ακολουθεί η εκπομπή Μαγειρικής «Κάνε όρεξη» με τον Βασίλη Πατσί. Από όλους εμάς πολλές ευχές για ένα όμορφο απόγευμα και καλή εβδομάδα να έχετε.